Μητσοτάκης. Μπράβο σας και ελάτε να δώσουμε ένα μεγάλο χειροκρότημα στους εαυτούς σας. Να ακούσω, μπράβο σας, συγχαρητήρια. Να πω επίσης, παιδιά είστε έτοιμοι? Να πω επίσης, χρόνια πολλά άλλη μια φορά. Η υγεία σε εσάς και στις οικογένειές σας. Ευημερία σε όλο τον κόσμο, οικογενειακή ευτυχία και από φέτος καταργούμε τα τραπεζομάτιλα να τα κάνουμε σακάκια. Αλλάζουμε styling. Λοιπόν, χρόνια πολλά, καλή χρονιά και υγεία σε όλο τον κόσμο. Πάμε μαέστρο! Για να δω χειροκρότημα για τη Ρία. Ανεβάστε την. Χειροκροτήστε, αλλιώς δεν βγαίνει. Άντε ρε Ρία. Ξέρετε καλύτερα από μένα.